πολύμηνος αυτός αγώνας ήταν και ένα μεγάλο προσωπικό στοίχημα, αφού η ιστορία τα έφερε έτσι. Έδωσα τον αγώνα αυτόν με αυταπάρνηση, αντιμετωπίζοντας συχνά μια κριτική πολλές φορές δυσανάλογη με τη δική μου ευθύνη για το πρόβλημα της χώρας. Έδωσα τον αγώνα αυτόν με αυταπάρνηση, αντιμετωπίζοντας συχνά μια κριτική πολλές φορές δυσανάλογη με τη δική μου ευθύνη για το πρόβλημα της χώρας.